Yamaha Tracer 700 ανανεώθηκε ολοκληρωτικά, όχι μόνο σε ό,τι αφορά τις Euro 5 προδιαγραφές, αλλά και το χαρακτήρα του. Οι άνθρωποι της Yamaha έβαλαν στο μικροσκόπιο την άνεση, το σχεδιασμό και τη συμπεριφορά. Όλα αυτά δηλαδή που είχαμε εντοπίσει και στο προηγούμενο μοντέλο. Είχαν άραγε αποτέλεσμα οι προσπάθειές τους? Εμείς ταξίδεψαμε μέχρι την εξωτική Τενερίφη για να το ανακαλύψουμε. Ελάτε παρέα μας να κάνουμε τη βόλτα. Μετά από μια γεμάτη βόλτα 260 χιλιόμετρων στη σέλα του ανανεωμένου Tracer 700 της Yamaha, λίγα πράγματα μένουν αναπάντητα σχετικά με το πάγιο ερώτημα για κάθε νέα μοτοσυκλέτα που οδηγούμε και δοκιμάζουμε. Γιατί να προτιμήσει κάποιος το Tracer 700? Η απάντηση στο ερώτημα είναι εξίσου σημαντική και ενδιαφέρουσα με τη διαδικασία που ακολούθησαν οι μηχανικοί του εργοστασίου για να φτάσουμε σε αυτήν. Ας πάρουμε λοιπόν τα πράγματα από την αρχή. Η Yamaha, έχοντας την εμπειρία από τα παλαιότερα TDR και TDM, γνωρίζει πολύ καλά τι χρειάζεται, όχι απλώς για να παίζεις σε μια κατηγορία μόνο σου, αλλά στην ουσία να δημιουργείς μια ολόκληρη κατηγορία μοτοσυκλετών από το μηδέν. Η φιλοσοφία του εργοστασίου, που είναι ίσως η πιο ευρωπαϊκή από τους υπόλοιπους Ιάπωνες κατασκευαστές, έχει συμβάλει σε αυτό σε μεγάλο βαθμό. Προς επιβεβαίωση αυτού δεν υπάρχει καλύτερο παράδειγμα από το νέο Tracer. Πρόκειται για μια μοτοσυκλέτα που ο σχεδιασμός της ως προϊόν έγινε στο ευρωπαϊκό αρχηγείο της Yamaha στην Ολλανδία, ενώ η εξέλιξη του κινητήρα ήταν ο μοναδικός τομέας που έγινε στην Ιαπωνία. Ο σχεδιασμός του πλαισίου και των πλαστικών έγινε από το R&D της Yamaha Motor Europe που εδρεύει στην Ιταλία σε συνεργασία με την GK Design Europe, με την κατασκευή του να ολοκληρώνεται στο εργοστάσιο Τσέμπεκα στη Γαλλία. Το Tracer 700 δηλαδή κρύβει πίσω του μια διαδικασία εξέλιξης με σαφείς και βαθιές επιρροές από την ευρωπαϊκή αγορά. Για τη Yamaha δεν υπάρχει καλύτερο πακέτο για να αυξήσει την εισρωή νέων αναβατών στην κατηγορία των Sport Touring και ταυτόχρονα να καταρρύψει τα στερεότυπα που ισχύουν γενικότερα για τις entry-level μοτοσυκλέτες. Συνήθως, οι περισσότεροι έχουν ταυτίσει την έννοια αυτή με συμβιβασμούς και υποδεέστερα χαρακτηριστικά, ενώ από την άλλη ο όρος Sport Touring φέρνει στο μυαλό το υψηλό κόστος και τον τεράστιο όγκο, κάνοντας αποτρεπτική για πολλούς την επιλογή. Δύσκολο καθήκον για το εργοστάσιο του Iwata, αλλά η μεθοδολογία της Yamaha φέρνει αποτέλεσμα. Στην εταιρεία των τριών διαπασών αρέσει να δουλεύουν πάνω σε καθορισμένους άξονες, που στην περίπτωση του Tracer 700 ήταν η ενίσχυση της ποραίσθησης, η βελτίωση της άνεσης και του εξοπλισμού με προσοχή στη σχεδιαστική λεπτομέρεια. Ξεκινώντας από την εμφάνιση, το νέο Tracer αποστασιοποιείται ελαφρώς από την αισθητική της οικογένειας των Tracer με επιρροές από τα Super Sport της εταιρείας. Οι δύο LED προβολής που θυμίζουν έντονα αυτούς στον R1 και R6 και σχεδιασμός των πλαστικών του fairing με σαφώς πιο sport παραπομπές προκειμένου να προσελκύσει ένα πιο νεανικό κοινό είναι το αδιαφυσβήτητο κριτήριο. Τα πλαστικά είναι και αυτά επανασχεδιασμένα, κάνοντας το προηγούμενο Tracer να δείχνει συντηρητικό και παροχημένο. Το πλαίσιο και το ψαλίδι παρέμειναν ως είχαν, ενώ παρά τη διαφορετική σχεδίαση και την προσθήκη βάρους λόγω των Euro 5 προδιαγραφών, οι άνθρωποι της Yamaha κατάφεραν με έξυπνες κινήσεις να διατηρήσουν το νούμερο του βάρους ακριβώς στα ίδια επίπεδα με πριν, στα 196 γεμάτα κιλά. Από τις σημαντικότερες αλλαγές είναι αυτές που αφορούν το πυρούνι, το οποίο πλέον είναι τύπου κλειστού φυσικίου ή cartridge όπως έχει επικρατήσει να λέγεται, με την ίδια διάμετρο στα 41 χιλιοστά. Φιλοξενεί πλέον λιγότερη ποσότητα λαδιού, έχει διαφορετικά settings εσωτερικά, ελαττήρια με μεγαλύτερο μήκος, όπως και ρυθμίσεις για την προφόρηση των ελαττηρίων και την απόσβεση της επαναφοράς. Όλα αυτά προδιαθέτουν για μια πιο προοδευτική λειτουργία, που θέλαμε οπωσδήποτε να επιβεβαιώσουμε κατά τη διάρκεια της οδήγησης. Στο αμορτισέρ πίσω δεν άλλαξαν κάτι στο σετάρισμα ή στο ελαττήριο, αλλά προσθέθηκε και εδώ η δυνατότητα για ρύθμιση της απόσβεσης επαναφοράς. Στον κινητήρα άλλαξε ο προγραμματισμός του ψεκασμού, ενώ είναι τώρα πιο κοντή η σχέση της τελικής μετάδοσης. Η απόδοση μειώθηκε μόλις κατά 1,5 ύπο σε ό,τι αφορά την ισχύ, ενώ η ροπή διατήρησε αναλύωτα τα χαρακτηριστικά της. Ο τομέας της άνεσης ήταν ένας τομέας που έπασχε σημαντικά το Tracer 700, αλλά ευτυχώς με τις επεμβάσεις που δέχτηκε αυτό άλλαξε δραματικά. Το επανασχεδιασμένο μούτρο έφερε και τη νέα ζελατίνα, η οποία ρυθμίζεται μηχανικά με το ένα χέρι σε ένα εύρος 65 χιλιοστών. Το τιμόνι έγινε φαρδύτερο κατά 34 χιλιοστά, προσφέροντας πλέον καλύτερο μοχλό και σε συνδυασμό με τη σχεδιαστική αλλαγή στο σημείο που συναντάει η σέλα το ρεζερβουάρ, η εργονομία έχει βελτιωθεί σημαντικά υπέρ της άνεσης και της συμπεριφοράς. Το σημαντικότερο όμως σε αυτό το πεδίο είναι ότι επιτέλους τοποθετήθηκε νέα μονοκόμματη σέλα 2 επιπέδων με περισσότερο αφρόδες κατά 10 χιλιοστά στο χώρο του συνεπιβάτη, προσφέροντάς του την άνεση που δεν υπήρχε στο σχεδιασμό του προηγούμενου μοντέλου, αλλά και στη σέλα του MT-07 στο οποίο βασιζόταν. Τα πόδια του σχηματίζουν φυσιολογικές γωνίες και ο χώρος που του αναλογεί είναι μεγαλύτερος. Οι χούφτες επανασχεδιάστηκαν και αυτές,
παραμένοντας όμως ένα ωραίο διακοσμητικό στοιχείο χωρίς ιδιαίτερο λειτουργικό ρόλο. Η ψηφιακή LCD οθόνη είναι και αυτή διαφορετική από του MT-07 και του προηγούμενου Tracer 700, με μαύρο φόντο, περισσότερες πληροφορίες και το χειρισμό της να γίνεται από έναν διακόπτη στην αριστερή μεριά των χειριστηρίων. Απλή σε λειτουργία και ευανάγνωστη, δεν δημιουργεί αντανακλάσεις στον ήλιο, χωρίς όμως διασύνδεση με Bluetooth όπως συνηθίζεται πλέον στην πλειοψηφία των νέων μοντέλων. Δεν ήταν η πρώτη φορά που η Tenerife μας φιλοξενούσε για την παρουσίαση ενός νέου μοντέλου, αλλά όσες φορές και αν έχουμε πάει, δεν παύουμε να μένουμε εντυπωσιασμένοι από τη χάραξη του οδικού δικτύου και την εκπληκτική πρόσφυση της ασφάλτου λόγω των ηφαιστειακών πετρωμάτων που χρησιμοποιούνται στην κατασκευή της. Είναι ένα ιδιαίτερα απαιτητικό πεδίο για τις μοτοσυκλέτες, όπου κάθε ατέλεια μεγεθύνεται πολύ. Είχε λοιπόν εξαιρετικά μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε το αποτέλεσμα όλων των αλλαγών του Tracer 700 στην πράξη σε μια τέτοια διαδρομή. Η πρώτη εντύπωση βάζει με το καλημέρα ένα τικ στη λίστα με τα θετικά στοιχεία. Η θέση οδήγησης έχει αλλάξει, όχι δραματικά, αλλά τουλάχιστον αισθητά. Τα γόνατα εξακολουθούν να δημιουργούν μια σχετικά κλειστή γωνία, αλλά πλέον είναι πιο άνετη και λιγότερο στριμόκολλη από το προηγούμενο μοντέλο. Το κούμπομα της πρώτης σχέσης γίνεται με ελαφρώς εμφατικό τρόπο, πράγμα τυπικό για κυβότιο της Yamaha, αλλά ο συμπλέκτης έχει ελαφριά λειτουργία. Αυτό το τελευταίο, σε συνδυασμό με την πολύ καλή κατανομή του βάρους, κάνει τους ελιγμούς παιχνιδάκι μέσα στο αστικό περιβάλλον. Στα πρώτα στριφτερά κομμάτια της διαδρομής, η κοντύτερη σχέση της θελικής μετάδοσης φωνάζει ένα δυναμικό παρόν, με τις εξόδους από τις φουρκέτες και τις κλειστές στροφές να γίνεται ακόμα και με τρίτη ταχύτητα. Η ευστροφία του κινητήρα σε βοηθάει να κρατήσει ένα σβέλτο ρυθμό, με πιο συχνά ανεβάσματα σχέσεων και με μοναδική παραφωνία, αν μπορούμε να το πούμε καταχρηστικά έτσι, τη σχετικά απότομη απόκριση από τέρμα κλειστό γκάζι. Επιπλέον, μετά τις 5.500 στροφές, γίνονται αισθητοί και κάποιοι κραδασμοί στο τιμόνι, αλλά όχι σε σημείο που να χαρακτηριστούν ενοχλητικοί. Άλλωστε, εκείνη την ώρα το Tracer 700 κάνει αυτό που πρέπει για να εστιάσει το μυαλό σου αποκλειστικά και μόνο στην απόλαυση της οδήγησης, χωρίς να αποσπάται από τίποτε άλλο. Οι αλλαγές στις αναρτήσεις και η συνεργασία τους με το πλαίσιο είναι πραγματικά αποκαλυπτική. Έχεις πληροφόρηση ακριβώς για το πού πατούν οι τροχοί και με τη δυνατότητα ρύθμισης της επαναφοράς βρίσκεις εύκολα το ιδανικό setting για να σου εμπνεύσει το Tracer 700 εμπιστοσύνη και σιγουριά. Ο κινητήρας προσφέρει με γοργούς ρυθμούς στη δύναμή του και αντίστοιχα ανεβαίνουν τα νούμερα στο ψηφιακό κοντέρ. Μπορείς να εκμεταλλευτείς τη φόρα και να οδηγήσεις με ροή, καθώς η μοτοσυκλέτα εκτελεί με μεγάλη προθυμία τις αλλεπάλληλες εναλλαγές κλίσεων με μια ευπρόσδεκτη ουδετερότητα. Τα φρένα ανταποκρίνονται επάξια στο έργο τους, αν και λίγο παραπάνω δύναμη στο αρχικό δάγκωμα θα ήταν ευπρόσδεκτη. Το ABS μπαίνει σχετικά εύκολα σε λειτουργία, ειδικά όταν συνδυάζεται το φρενάρισμα με σαμαράκια, αλλά αυτό θα συμβεί όταν οδηγεί σε υπερβολικά γρήγορο ρυθμό. Τα τελευταία χιλιόμετρα της διαδρομής μας περιελάμβαναν δύο εκ διαμέτρου αντίθετες καταστάσεις. Αρχικά, ένα στενό και στριφτερό κατηφορικό κομμάτι που έκανε τους οδηγούς των αυτοκινήτων να κάνουν στάσεις για να ξεζαλιστούν και ένα μικρό κομμάτι αυτοκινητοδρόμου. Στην πρώτη περίπτωση, η σωστή κατανομή του βάρους, αλλά και η σωστή διαχείρισή του από τις αναρτήσεις και το πλαίσιο, έκαναν τη μοτοσυκλέτα να εκτελεί πιστά τις εντολές του αναβάτη της. Ο κινητήρας παρήχε ανά πάσα ώρα και στιγμή τη ροπή που χρειαζόταν για να ξεκολλήσει από τις κλειστές φουρκέτες και δεν υπήρχε κανένα ψεγάδι που θα αποτελούσε αφορμή για αρνητική κριτική. Στο κομμάτι των ανοιχτών δρόμων, είχαμε την ευκαιρία να δούμε στην πράξη την αποτελεσματικότητα της προστασίας που προσφέρει το Tracer 700 στις υψηλές ταχύτητες. Με τη ζελατίνα στην τέρμα ψηλή θέση, δεν δημιουργούνται στροβιλισμοί στο κράνος ούτε φαινόμενα υποπίεσης, με τον κοντέρ να δείχνει πάνω από 160 χιλιόμετρα την ώρα. Παράλληλα, το Tracer 700 παραμένει ακλόνητο και σταθερό στην πορεία του, επιβεβαιώνοντας όχι μόνο τις sport αλλά και τις touring αρετές που διαθέτει. Πριν καν φτάσουμε στον τελικό προορισμό μας, η απάντηση στο αρχικό ερώτημα γιατί να επιλέξει κάποιος το Tracer 700 είχε ήδη σχηματιστεί στο μυαλό μας. Είναι πραγματικά μια από τις ιδανικές περιπτώσεις των προσιτών sport touring επιλογών. Δεν είναι απλώς μια entry-level πρόταση που θα χρησιμοποιηθεί μόνο ως εφαλτήριο για την είσοδο στην κατηγορία, αλλά μια ολοκληρωμένη μοτοσυκλέτα που προσφέρει σε γενναίες δόσεις φαν και ταξιδιωτικές δυνατότητες.